Γρήγορα tips για κατακόρυφο. Βρίσκω ένα τοίχο. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Πάω σε απόσταση από τον τοίχο, όχι πολύ κοντά, να νιώθω άνετα. Βάζω τα χέρια κάτω με στήθος προς τον τοίχο. Στο άνοιγμα των ώμων είναι λίγο πιο ανοιχτά. Βάζω τα πόδια λυγισμένα πάνω στον τοίχο κλειστά. Προσπαθώ να κρατήσω 5 με 10 δευτερόλεπτα για να συνηθίζω σιγά σιγά την ανάποδη θέση. Κάνω πολλά set μέχρι να μου γίνει αυτοματοποιημένο η διαδικασία. Σταδιακά αρχίζω να μαθαίνω να βγάζω ίδιο χέρι πόδι για να βγαίνω από την κατακόρυφο. Αρχίζω να τεντώνω τα πόδια σιγά σιγά προς τα πάνω μέχρι να τεντώσουν τελείως. Όσο κάνω set και επαναλήψεις αυτές τις ασκήσεις, προσπαθώ να πλησιάζω όλο και περισσότερο τον τοίχο για να εξοικειωθώ με την κατακόρυφη θέση, όπως όταν βγαίνω στο ελεύθερο κατακόρυφο. Μόλις εξοικειωθώ και κάνω ασκήσεις και ενδυνάμωση για τους ώμους και εξοικειωθώ, μαθαίνω να κάνω το kick up για να μπορέσω να κλωτσίσω προς τα πάνω το σώμα μου, να μείνω στην κατακόρυφο στο ελεύθερο. Και σταδιακά αυξάνω λίγο τις ασκήσεις που με φαίνουν πιο εύκολα και χωρίς φόβο, χωρίς τοίχο, και πετυχαίνω ένα κατάλληλο κατακόρυφο ελεύθερο με έλεγχο της ισορροπίας. Όλα αυτά φυσικά πρέπει να σπάσουν σε διάφορα στάδια εκμάθησης. Αυτά.